Γεια σας παιδιά, Γεια σας παιδιά. τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα παίζουμε Roblox, απλά με την αδερφή μου δεν είμαστε friends. Έπεσε μια πίστα και ίσως να είμαι κι εγώ μέσα. Τι είπα κι εγώ? Κι εγώ. Παιδιά, θα παίξουμε, τι να παίξουμε? Τι είναι αυτό? Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και όλα και κουδουμάκι. Τα πάντα παιδιά. Τα πάντα. Γιατί πολύ. Παιδιά, Έπεσε μια πίστα. Έλα κοπέλα μου. παιδιά, τι είναι αυτά που μου βουλάζει? Παιδιά, εγώ θα παίξουμε. Τι είναι αυτό? Αυτό. Παιδιά πάλι. Bob One Play. Παιδιά, η αδερφή μου δεν μπορεί να περάσει. Παιδιά. Είχα πάει κοντά στο κομμάτι. Αλήθεια. Κονίτσι. Αυτή ανέβηκε. Παιδιά, δεν το σκέφτομαι. Πήγε κοπέλα μου από εκεί. Παιδιά. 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 Όχι. Παιδιά. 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 Το τερμάτισα. Ναι. Λολ. Παιδιά, όχι. Δεν γίνεται. Παιδιά, θα παίξουμε άλλο παιχνίδι. Στο Roblox. Για καλά. Κοίτα, αν σκέφτεσαι και τις καφές μου, από το πολύ δεν Τι? Εδώ, Παιδιά, αυτό. Παιδιά, δεν like. Είναι παιδεία. Γεια σας παιδεία. Παιδιά. Πήγε. Παιδιά. Πάω αυτά. Παιδιά, το έκανα. Ναι. Είναι πάρα πολλά. Παιδιά. Πάμε να ξαναπαίξουμε. Για να ξαναπαίξουμε. Πάω.
Ребята, догматися за що. Токано. Я токано. Я наші не босі. Помер. Я